Ακούστε μια μικρή ιστορία. Η ομιλούσα Δήμητρα Χίτουψη, εκ Πειραιώς ορμόμενη, περί την γλώσσαν και φιλολογίαν την τε ελληνικήν και αγγλικήν εν το Αθήνησι Πανεπιστημίου σπουδάσασα και με τα κρυβή δοκιμασίαν αξιωθήσα του βαθμού λίαν καλός, ενεκρίθη εις τους πτυχιούχους του τμήματος Αγγλικών Σπουδών. Εγένετο τόδε, μηνός Απριλίου Τετάρτη, έτη 7ο και 90 και 900 και 1000. Από τότε πέρασαν χρόνια και έγινα μια καλή καθηγήτρια, κι όμως όχι. Μια φιλότιμη τραπεζική υπάλληλος. Τι να πούμε, η ζωή είναι απρόβλεπτη. Κάθισα λοιπόν και σκέφτηκα και αποφάσισα να κάνω πάλι την έκπληξη. Έστριψα το τιμόνι 180 μοίρες με προορισμό το Εγάλεο, δηλαδή τη Σχολή Πολιτικών Μηχανικών, με μια ενδιάμεση στάση στο δεύτερο εσπερινό ΕΠΑΛ Πειραιά. Εκεί γνώρισα την Αργυρό και έμαθα και τη δική της ιστορία, που λίγο μοιάζει με τη δική μου και πολύ περισσότερο διαφέρει. Θα μας την πει καλύτερα η ίδια, στο επόμενο επεισόδιο.